Γεια σας, καλώς ορίσατε στη συνέντευξη με τον Κόπρο και με τον Πατάτα Λαλάκιας. Άντε, γιατί έχουμε και δουλειές. Όλη την ώρα με αυτόν ασχολούμαστε. Κόπρο, ξεκινά τη συνέντευξη. Σήμερα θα πούμε την ιστορία του ηλίθιου Ράφα Pro Games. Λοιπόν, ξεκίνησε το YouTube. Φυσικά το κανάλι του είχε από πολύ παλιά ανοιχτό, τέλος πάντων, βλακές. Θα είναι σαν Postcap, όπως τα λένε, και γι' αυτό φέραμε και τον ίδιο. Έλα λίγο. Γεια σας, γιατί είμαι εδώ, με βάλετε και σαν εικόνα. Ναι, σε φέραμε εδώ. Πάτα τα λαλάκια, μίλα λίγο στο μικρόφωνο. Γιατί έχετε ένα μικρόφωνο? Σκάσε λίγο, να σου πούμε γιατί έχουμε ένα μικρόφωνο. Να μου μιλήσει ο εκφωνητής. Λοιπόν, είναι μια συνέντευξη με 3 άτομα. Θα σε ρωτάει ο Πατάτας Λαλάκιας ερωτήσεις και εσύ θα τις απαντάς και ο Κόπρος θα είναι κάτι τέτοιο. Εγώ πρέπει να φύγω, πρέπει να πάω και σε Σαντορίνη. Γεια! Έφυγε ο εκφωνητής. Δεν εσύ, εγώ είμαι ο Κόπρος. Είσαι ο Ντιγκελιλόπος με μια μάσκα hacker. Τι μας λες? Λοιπόν, πρώτη ξεκίνησες το YouTube του Μάρτιο 16 μηνός. Ναι, τότε το άρχισα με ένα βίντεο που δεν το είχα κάνει edit καν. Απλώς έκανα ένα παιχνίδι στο Roblox. Ναι, τέλος πάντων. Επειδή αυτό θα είναι και 4 λεπτά, λίγο γρήγορα, ναι. Και ποιος ήταν ο πρώτος στόχος? Ο πρώτος στόχος ήταν να φτάσω 50 εγγραφές και αυτά λοιπά. Το κανάλι όμως το έχεις ανοιχτό από το 2021, ημερομηνία δεν ξέρω, βαριέμαι. Αλλά δεν ανέβασε βίντεο και έχεις εμφανιστεί σε κάποια βίντεο και σε ένα live. Να πετάξετε τη φωτογραφία live που είχε εμφανιστεί. Να, εδώ έχεις εμφανιστεί σε ένα live, είχε αφήσει κάτι καρδούλες. Ναι, είχα εμφανιστεί. Ήμουν ο famous pro Roblox Hitman, επειδή είχα μονίμο το Hitman τον Ρίτσο. Σκάσε. Πατάτα Λαλάκια, ρώτα ερωτήσεις τώρα. Γιατί ξεκίνησε το YouTube? Το ήθελα από πολύ μικρό, σκάσε. Και γιατί μιλάει μια πατάτα? Δεν ξέρω. Είμαι ο τίποτα το χώρα. Τέλος πάντων. Και έτσι ξεκίνησα το YouTube. Αλλά στην αρχή έπαιρνα εγγραφές σου και έκανα και κατά λάθος ένα είμαι το Άρκουδα και όταν έφτασα 300 με 200 εγγραφές και έτσι πήγα πολύ ψηλά, η αλήθεια είναι. Και έτσι πήγα μέχρι τις 900 εγγραφές. Μετά το κανάλι μου έπεσε κατά πολύ. Το ξέρουμε, σου έχουμε κλέψει τα στατιστικά. Η συνέντευξη θα είναι περίπου 20 λεπτά. 20 λεπτά? Ναι, τώρα θα σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Πώς νιώθεις πως συγκατοικείς με μία μαϊμού, έναν ηλίθιο και έναν όμορφο ντιγελελέ? Είναι φίλοι μου, με ενοχλούν σε μερικά βίντεο. Απλώς το κόβω στο edit, αλλά σκάσε. Γιατί ήθελα να ξεκινήσω στο YouTube? Έφερα μικρός πολύ παλιά, famous το όλοι, και αυτό ήταν και το όνομα. Famous Pro και το είχα εμπνευστεί από εκεί. Τι ακούγεται έτσι? Όπα, σκυλιά, φύγετε, Πατάτα, είναι καλά? Καλά είναι, μωρέ. Και γιατί είχε ένα μικρόφωνο? Καλά είναι που σου λέω. Όχι, η γκάγκστερ! Με πυροβόλησαν, βοήθεια. What the fuck, τι έγινε? Τι έγινε? Για συνέντευξη ήρθα. Είσαι καλά? 66. Γεια σας, είμαι εκφωνητής. Με ξέρετε από τη σειρά του χαζού πράκτορα, αλλά επειδή ήμουν και εκφωνητής που ήταν και στην αρχή της ιστορίας, ήθελα να σου πω πως πέθαναν οι δύο. Λιποθύμησε ο Ράφα Pro Games και όλα καλά, να μην φοβάστε. Και καλό καλοκαίρι.